Όλα πουλχερία μου. Ναι, Πασχάλη μου, όλα. Μουστάρδα πήραμε. Αμάν, την ξεχάσαμε. Τελικά όλα τα ξεχνάμε. Την άλλη φορά θα τα γράψεις σε ένα χαρτάκι. Ναι, Πασχάλη μου. Εντάξει. $9.520. Συγγνώμη, δεν έχω τόσα πολλά. Να αφήσουμε μερικά πράγματα. Μπορείτε να μας ξανακάνετε λογαριασμό τώρα? $7.420. Συγγνώμη, να αφήσουμε ακόμα λίγα. Μπορείτε να μας ξανακάνετε λογαριασμό τώρα? $4.410. Να αφήσουμε ακόμα λίγα, σας παρακαλώ. Μπορείτε να μας κάνετε λογαριασμό? $720. Δεν βγαίνουμε, να πάρουμε κάτι πιο φτηνό. Αυτά πόσο έχουνε? 66. Ωραία, βγαίνουμε. Κάνει να σας χρωστάω μια δραχμή. Γιατί να μην μπορούμε να τα αγοράσουμε στα αλήθεια? Κάποτε θα γίνει και αυτό, Πασχάλη μου. Ξεχάσατε τα πράγματά σας, αγαπητοί μου πελάτες. Δεν έχουμε ψώνια, τα μακαρόνια μόνο πήραμε. Αυτή τη φορά σας τσάκωσα. Να και αστυνομικοί, τα είδαν όλα. Δεν τα κλέψαμε, τα αφήσαμε. Μίλα κι εσύ, πουλχερία. Μα δεν κάναμε κανένα κακό. Συγγνώμη, κύριε μου, γιατί το κάνετε αυτό? Γιατί είμαστε φτωχοί. Ρε, δεν παρατάς τα μελό. Άσε, εγώ μιλάω τώρα. Πέστε μου, κύριε μου. Χρόνια τώρα, εγώ και η γυναίκα μου είχαμε αυτό το όνειρο. Να μπούμε εδώ μέσα και να ψωνίσουμε χωρίς να κοιτάμε τις τιμές. Χωρίς να λογαριάσουμε τι λεφτά έχουμε στην τσέπη. Τις προάλλες μπήκαμε και γεμίσαμε ένα καροτσάκι κατά λάθος. Φυσικά τα αφήσαμε. Όμως μας άρεσε έτσι που ψωνίσαμε και συνεχίσαμε να παίζουμε τους πλούσιους. Αυτό είναι. Και το λες έτσι απλά? Γιατί κάνεις έτσι, μωρέ, δεν σ' έκλεψαν στο φινάλε? Είναι σαν να με έκλεψαν. Δηλαδή θα τους κάνετε μήνυση, κύριε? Και βέβαια θα τους κάνω μήνυση. Σας παρακαλώ, μην μας πάτε στα δικαστήρια. Τίποτα. Πάρε τα στοιχεία. Κάτσε ρε φίλε, αφού σου λένε ότι δεν θα το ξανακάνουν. Καλά, τώρα εσύ γιατί παίρνεις το μέρος τους? Ναι, γιατί κι εγώ έχω το ίδιο όνειρο, κατάλαβες? Εγώ να δεις πόσο θέλω να μπω και να αγοράζω. Τίποτα, θα γίνει μήνυση. Τάσου ρε φίλε, μας τα πρίξες τα σηκώτια. Βρε, θα γίνει μήνυση.